Φίλες και φίλοι του basketballstory.com, γεια σας. Όπως βλέπετε απέναντί μου έχουμε τον Ανδρέα Σιζόπουλο, ο οποίος βέβαια δεν χρειάζεται καμία απολύτως σύσταση όσον αφορά την ιστορία που καταγράφει στην Κυπριακή Καλαθόσφαιρα και μάλιστα φέτος θα έχει και μια ξεχωριστή ιδιότητα, θα λέγαμε. Όπως χαϊδευτικά τον είχα αποκαλέσει και στην ιστοσελίδα μου, ο παππούς των καλαθοσφαιριστών που θα αγωνίζονται στην ανώτατη κατηγορία. Βέβαια, όσο του επιτρέπουν οι δυνάμεις τους και από τη στιγμή που έχει αυτές τις δυνάμεις, γιατί όχι και να μην παίζει και ως τα, όχι 41, στα 51, στα 61 και πάει λέγοντας. Λοιπόν, εντάξει, βέβαια με δόση αστείου, γιατί ο Ανδρέας είναι ένα παιδί το οποίο γνωρίζω από τότε που είχε έρθει στην Κύπρο και μάλιστα πρέπει εδώ να πω ότι είναι και η δεύτερη φορά που του κάνω συνέντευξη και θα ήθελα έτσι να τον ρωτήσω αν θυμάται ποια ήταν η πρώτη φορά. Θυμάμαι την πρώτη φορά, ήταν την πρώτη μου χρονιά στο ΑΠΟΕΛ. Θυμάμαι, έχω ακόμα και το απόκομμα της εφημερίδας. Είναι τιμή μου αυτό. Καλησπέρα και από μένα. Ναι, τη θυμάμαι χαρακτηριστικά, το έχω ακόμα. Μάλιστα. Αυτό βέβαια είναι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί έτσι ας πούμε κάπου και ο δημοσιογράφος νιώθει ότι κάτι έχει προσφέρει. Λοιπόν, έτσι Ανδρέα, σιγά σιγά να περάσουμε και στα ερωτήματά μας. Αλλά έτσι πες μας πρώτα πότε ξεκίνησες, ποια ήταν η πρώτη σου ομάδα και ποιο ήταν το πρώτο σου παιχνίδι. Κοίταξε, πάμε πάρα πολύ πίσω. Ξεκίνησα το 1990 σε ηλικία 7 χρονών. Στον Έσπερο Καλυθέας στην Αθήνα, εκεί που γεννήθηκα και μεγάλωσα. Τώρα το πρώτο μου παιχνίδι δεν μπορώ να το θυμηθώ αλήθεια τώρα, εκείνες τις ηλικίες ήταν ένα τουρνουά σίγουρα. Θυμάμαι ότι μας είχαν χωρίσει σε πολλές ομάδες με διάφορα χρώματα, ήμουν στη ΜΟΒ ομάδα. Αυτό ήταν το πρώτο μας επίσημο τουρνουά, ήταν από την ίδια την ομάδα. Μετά πρέπει να πάω πιο μετά για να θυμηθώ άλλα παιχνίδια. Εντάξει, η μνήμη μου δεν με βοηθάει και τόσο σε αυτό. Αλλά ναι, τα πρώτα μας παιχνίδια ήταν εκείνο το τουρνουά. Θυμάμαι. Εντάξει, ήσουν στην Ελλάδα, εγώ ήμουν στην Κύπρο, γιατί ναι, πιθανόν εγώ να τα θυμόμουν, γιατί ναι, ξέρεις, σίγουρα, έχω και ένα... Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Μάλιστα. Λοιπόν, όμως θα ήθελα έτσι να σε ρωτήσω ποιος ήταν ο πρώτος άνθρωπος που σε βοήθησε. Μπασκετικά μιλάμε, έτσι. Εννοείται. Κοίταξε, θα μιλήσω για την επαγγελματική μου καριέρα. Ο πρώτος χρονικά άνθρωπος που με βοήθησε στο χώρο αυτό ήταν ο προπονητής του ΑΠΟΕΛ το 2001-2002, Γιάννης Τσολάκης, ο οποίος ήταν αυτός που με ανακάλυψε ουσιαστικά στην Εθνική Εφήβων, κατά τον 18 της Κύπρου, όταν είχαμε έρθει το καλοκαίρι για ένα τουρνουά εδώ. Και ουσιαστικά με ψάρεψε από την Εθνική και με πέταξε κατευθείαν στην πρώτη ομάδα του ΑΠΟΕΛ. Τότε δεν είχα κλείσει καν 18 ακόμα. Μάλιστα. Οπότε εκείνος ήταν και θα πω ότι με βοήθησε γιατί ήμουν ένα παιδί 18 σχεδόν, κλεισμένα 18 1-2 μήνες. Μπήκα σε μια ομάδα στην οποία υπήρχαν τέρατα της Κυπριακής Καλαθόσφαιρας, όπως είναι ο Στυλιανίδης, όπως ο Σερδάρης, ο Ζαχαρίου, ο Γκαρσία, ο Μπέρτον. Τους θυμάσαι πολύ καλά και ξέρεις για τι ομάδα μιλάμε. Και είχα ένα πάρα πολύ σοβαρό ρόλο, σοβαρό χρόνο συμμετοχής και μάλιστα τον δεύτερο μοίνα είχα κλείσει τότε 350 λίρες συμβόλαιο το μήνα. Μάλιστα. Και τον δεύτερο μήνα είχε πάει στον πρόεδρο και με δική του πρωτοβουλία μου ανεβάσαν το ποσό στις 500 λίρες. Θέλω να πω ότι μου στάθηκε πάρα πολύ στα πρώτα μου βήματα και με βοήθησε πάρα πολύ σε αυτό. Μετά υπήρχαν και άλλοι άνθρωποι βέβαια, αλλά χρονικά αυτός ήταν ο πρώτος άνθρωπος που με βοήθησε ουσιαστικά. Μάλιστα. Εδώ, Ανδρέα, θα σου πω κάτι που δεν σου το είπα ποτέ, ούτε και κατηδίαν. Εγώ θυμάμαι ένα παιχνίδι εναντίον της ΑΕΛ στη Λεμεσό, γιατί με το παλιό τον Νίκο τον Σολομονίδης... Το ζήσαμε και εκείνο. Ναι, λοιπόν. Ωστόσο, είχες πιάσει εξαιρετική απόδοση σε ένα παιχνίδι, παρά το ότι είχατε χάσει με 90-82, θυμάμαι και το σκορ εκείνου του παιχνιδιού. Πραγματικά είχες πονοκεφαλιάσει την άμυνα της ΑΕΛ, δηλαδή δεν ήξεραν πώς να σε αντιμετωπίσουν, παρά το ότι ήσουν νεαρός και ξέρω εγώ. Εντάξει. Και μιλώντας με κάποιους ανθρώπους μετά τη ΑΕΛ, και το είχα γράψει και στην εφημερίδα την αλήθεια, ότι εγώ προσωπικά είχα πάρα πολλά χρόνια να δω καλαθοσφαιριστή που να έχει τόσο καιρό πάτημα μέσα στο γήπεδο. Γιατί πιστεύω, δική μου άποψη τώρα, και είναι η πρώτη φορά επαναλαμβάνω που σου το λέω, ότι
επειδή ξέρεις και εσύ πόσο σημαντικό είναι το πάτημα μέσα στο γήπεδο. Εντάξει. Η ερώτηση είναι, ήταν το μεγάλο σου όπλο όταν ξεκινούσες? Τι εννοείς το πάτημα, για να καταλάβω ακριβώς? Δηλαδή το πόσο σταθερά πατούσε, το πόσο. Για να καταλάβω κι εγώ να μπορώ να σου εξηγήσω. Ναι, ενώ έχει να κάνει με την τοποθέτηση, έχει να κάνει με την ανύψωση του κορμιού, είτε για να πάρει το rebound, είτε για να πεταχτεί στο lay-up, είτε τέλος πάντων να μην μπορεί να τον μετακινήσει ο αντίπαλος. Κοίταξε, ναι, καταλαβαίνω τι λες. Κοίταξε, το όπλο μου εκείνες τις χρονιές, τις πρώτες μου χρονιές και κατά τη διάρκεια της καριέρας μου μέχρι ουσιαστικά το σώμα μου να αλλάξει, η ηλικία να έρθει και όλα αυτά, ήταν η αθλητικότητά μου. Εννοείται ότι ήμουν πολύ αθλητικό παιδί, πάρα πολύ γρήγορος και σε άμυνα και σε επίθεση. Ήξερα που πρέπει να είμαι ανά πάσα ώρα και στιγμή μες στο γήπεδο και αυτό με βοηθούσε πάρα πολύ να έχω και σημαντικό χρόνο στην ομάδα. Μάλιστα. Λοιπόν, έτσι τώρα να περάσουμε και στην επόμενη ερώτηση. Εφόσον κατά κάποιον τρόπο τα καλύψανε αυτά τα νεανικά τα χρόνια, εντάξει, ακόμα δεν σε έχουν πάρει. Με ποιον καλαθοσφαιριστή θα ήθελες να έμοιαζες? Είχες κάποιο ίνδαλμα και αν ναι, για ποιον μιλάμε? Να έμοιαζα. Κοίταξε, δεν ξέρω αν είναι εγωιστικό. Εγώ δεν ήθελα ποτέ να μοιάσω σε κάποιον. Σίγουρα βλέπεις κάποιον και τον θαυμάζεις. Εγώ λόγω και της ηλικίας που είμαι, καταλαβαίνεις ότι είμαι. Πρόλαβα για πολύ λίγο τον Γκάλι από τους Έλληνες, ενώ να τον προλάβω και να τον χαρώ εννοώ. Αλλά πρόλαβα πάρα πολύ τον Μάικλ Τζόρνταν στην Αμερική, όπου ήταν μια εποχή τότε που είχε κάνει ένα τεράστιο μπαμ στην Ευρώπη. Είχαν κάνει οι Chicago Bulls με τον Τζόρνταν. Εντάξει, όλοι είχαμε μαγευτεί από τον άνθρωπο. Ήταν κάτι εξωπραγματικό για το άθλημα. Αυτό ήταν ίσως το ίδαλμά μου, ναι. Αλλά δεν είχα πει ποτέ ότι θα γίνω. Ήθελες να κάνεις κάτι δικό σου? Ναι, ήθελα να κάνω κάτι δικό μου. Μάλιστα. Είναι και αυτό που έχει πει και ο Μέση κάποτε στο ποδόσφαιρο. Για τα παιδιά. Να κάνετε κάτι δικό σας. Ακριβώς. Μάλιστα. Και επειδή την επόμενη ερώτηση ήδη μου την έχεις καλύψει με αυτά που μου είπες για τα πρώτα σου χρόνια στον ΑΠΟΕΛ, γιατί θα σε ρωτούσα αν θυμόσαι το πρώτο σου παιχνίδι εδώ στην Κύπρο. Το θυμάμαι. Αν το θυμάσαι, τότε να το βάλουμε στην ερώτηση. Ναι, ήταν το Super Cup, το πρώτο επίσημο παιχνίδι του με το ΑΠΟΕΛ ήταν το Super Cup του 2001-2. Παίξαμε εναντίον του Κεραυνού στο Κίτιο. Είχαμε κερδίσει 78-75, θυμάμαι, 3 πόντους. Με 20 λεπτά μαγική ζώνη στο δεύτερο ημίχρονο. Το θυμάμαι σαν χτες. Ναι, ήταν το πρώτο μου παιχνίδι και το πρώτο μου τρόπαιο κιόλας στην Κύπρο. Το πρώτο μου επίσημο παιχνίδι, ναι. Ωραία. Θέλω να μου πεις ποια ήταν η καλύτερη και ποια ήταν η χειρότερη σου στιγμή. Καλή ερώτηση. Ναι. Κοίταξε, ξεκινάμε από τις χειρότερες. Η χειρότερη στιγμή, εντάξει, σίγουρα είναι όταν χάνεις έναν τίτλο, π.χ. Και ειδικά όταν χάνεις έναν τίτλο στο σπίτι σου. Αλλά θέλω να το κάνω λίγο πιο εύθυμο, τώρα που το σκέφτομαι, και θα πω την καλύτερη χειρότερη μου στιγμή, ίσως. Παράξενο αυτό, αλλά να το ακούσουμε. Είναι παράξενο, αλλά ναι. Νοέμβρης του 2013, 22 Νοεμβρίου του 2013, Παρασκευή, γεννιέται ο γιος μου ο Φίλιππος. Λοιπόν, εγώ έπαιζα στην ομάδα του Φίλιππου Βέρειας στην Α2. Εκεί καταλαβαίνεις, κάθε Σάββατο είχαμε παιχνίδι. Έχω φύγει λοιπόν Πέμπτη βράδυ από το Βέρεια για την γέννηση του Φίλιππου και επιστρέφω το Σάββατο το πρωί, γιατί είχα τον αγώνα. Και πάω και στον προπονητή μου και του λέω, επειδή τότε στις εφημερίδες δεν είχαν τα στατιστικά, γράφανε μόνο το όνομα και τους πόντους του καθενός. Ήμουν ο πρώτος σκόρερ της ομάδας και του λέω, coach, βάλε με μέσα και αύριο θα δεις ή Σιζόπουλος 30 ή Σιζόπουλος, ο επόμενος. Δεν θα κάνω τίποτα. Και όντως ήταν όντως την επόμενη μέρα την Κυριακή η εφημερίδα έγραφε Σιζόπουλος, είχα μπει μέσα, ήταν η χειρότερη μου μπασκετική μέρα. Δεν μπορούσα να πάρω τα πόδια μου, ξέρεις, είχα ξενυχτήσει, είχα πολλά πράγματα, σκεφτόμουν συνέχεια το γιο μου. Γι' αυτό σου λέω ήταν η καλύτερη, χειρότερη μπασκετική μου στιγμή εκείνη. Και μπορώ να την καταγράψω έτσι, ναι. Εγώ πάντως στη θέση σου,
όταν θα γεννιέτουν το παιδί μου, δεν θα σκεφτόμουν καθόλου τον μπάσκετ. Συγγνώμη που το λέω, αλλά. Δεν το σκεφτόμουν καθόλου. Δηλαδή, μπήκαμε στο γήπεδο και ήταν σαν να έπαιζα ποδόσφαιρο και να με φέρανε στο γήπεδο του μπάσκετ και να με πετάξανε μέσα. Μάλιστα. Ήταν κάπως έτσι, ναι. Λοιπόν. Η καλύτερη στιγμή τώρα. Κοίταξε, επειδή μου έχουν ξανακάνει αυτή την ερώτηση, δεν μπορώ να μείνω σε μία στιγμή. Π.χ. ας πούμε ένα πρωτάθλημα ή ένα κύπελο. Θα μείνω όμως σε μία χρονιά που για μένα πήγε όλη η χρονιά καλά. Ήταν το 2017-18, όπου σαν ένας από τους αρχηγούς της εθνικής ομάδας ξεκινήσαμε και πήραμε το χρυσό του ΣΑΜ και του Σαν Μαρίνο. Ένα πολύ δύσκολο χρυσό μετάλλιο. Και την χρονιά που ήρθε τα σαρώσαμε όλα με την ΑΕΚ. Ένα απίστευτο ρεκόρ με sweep σε ημιτελικούς τελικούς. Είχα ψηφιστεί εκείνη τη χρονιά από το Σύνδεσμο Καλαδοσφαιριστών ο καλύτερος Κύπριος καλαδοσφαιριστής. Μάλιστα. Είχα ψηφιστεί και από το Student Life σαν ο καλύτερος αθλητής της χρονιάς. Και θυμάμαι ότι ήμουν απέναντι από τον Παρέλη τότε. Γενικά ήταν μια χρονιά η οποία μου πήγε όλη δεξιά. Και μπορώ να τη χαρακτηρίσω σε γενικές γραμμές ίσως την καλύτερη μου στιγμή. Όταν πήγε όλη η χρονιά καλά, αυτό είναι και πολύ. Ναι, δεν μπορώ να διαλέξω κάτι. Είναι και πολύ σπάνιο όμως αυτό το πράγμα να πάει. Ναι. Λοιπόν, ΑΠΟΕΛ ή ΑΕΚ. Τώρα παίζει στην ΑΕΚ, όμως είναι το ΑΠΟΕΛ που σε ανέδειξε εδώ στην Κύπρο. Έτσι θα ήθελα να μου πεις σε ποια από τις δύο ομάδες έχεις σχηματίσει τις καλύτερες αναμνήσεις. Κοίταξε. 5 χρόνια στο ΑΠΟΕΛ, ένατος χρόνος τώρα στην ΑΕΚ. Σίγουρα η κάθε ομάδα είναι ξεχωριστή για μένα. Βέβαια μπορώ να πω ότι πλέον έχω δεθεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια περισσότερο με την ΑΕΚ. Έχω δει περισσότερο το κομμάτι της οικογένειας μέσα στην ομάδα. Εντάξει, ίσως ήταν και άλλες χρονιές τότε που ήμουν στο ΑΠΟΕΛ, πιο μικρός. Τώρα είμαι πιο συνειδητοποιημένος, πιο όριμος και μπορώ να κρίνω ίσως καλύτερα. Είχα τις καλές μου στιγμές και στο ΑΠΟΕΛ, βέβαια πλέον και πιο πολλά χρόνια στην ΑΕΚ και πιο πολλά τρόπια με την ΑΕΚ. Οπότε γέρνω προς την ΑΕΚ, ναι. Ξεκάθαρα. Επομένως οι καλύτερες αναμνήσεις είναι πρασινοκίτρινες. Ναι. Μιας και είπαμε για ΑΕΚ, αγωνίζεσαι στην ΑΕΚ, θα αγωνίζεσαι και του χρόνου στην ΑΕΚ. Η ερώτηση από την εισαγωγή. Πώς νιώθεις τώρα που είσαι ο μεγαλύτερος σε ηλικία καλαθοσφαιριστής εν ώψη της ερχόμενης αγωνιστικής περίοδου? Είπαμε ο παππούς. Είπαμε ο παππούς, ναι. Δεν ξέρω, το ίδιο. Δεν αλλάζει κάτι σε μένα, νομίζω. Σίγουρα είναι καλό να είσαι. Δεν ξέρω αν είναι καλό, αλλά το να είσαι ο μεγαλύτερος είναι ένας τίτλος κι αυτός. Ίσως είσαι ο πιο έμπειρος μες στην κατηγορία. Δεν ξέρω πώς νιώθω. Νιώθω καλά με τον εαυτό μου, δεν κοιτάζω την ηλικία μου. Αλλά το ότι έχω μία πρωτιά κάπου είναι καλό. Μάλιστα. Και σε αυτό το πράγμα εδώ μιλάμε για ένα ηλικιακό προνόμιο, το απόλυτο ηλικιακό προνόμιο τέλος πάντων. Όμως ήθελα να σε ρωτήσω, μιας και η επόμενη ερώτηση πάει. Είναι η τελευταία σου χρονιά? Μην μου κάνεις αυτές τις ερωτήσεις. Νομίζω έχω δηλώσει ξανά ότι δεν νομίζω να είμαι από αυτούς τους παίκτες που θα δηλώσουν στην αρχή μιας χρονιάς ότι ξέρετε είναι η τελευταία μου χρονιά. Πιστεύω αυτό θα το πάρω σαν απόφαση νομίζω στο τέλος μιας χρονιάς. Δεν νομίζω ότι θα μπορέσω να διαχειριστώ το γεγονός ότι θα ξέρω ότι βαδίζω, διανύω την τελευταία μου χρονιά. Αυτό είναι καλό. Είναι νομίζω πολύ ότι καλό. θα είναι ένα μπαμ, μαχαίρι και κόψιμο. Δεν είναι κάτι που θα μπορέσω να το διαχειριστώ νομίζω. Και υπό την έννοια ας πούμε ότι εφόσον αποχωρήσεις, ο κόσμος να σε θυμάται ότι αποχώρησες αγωνιζόμενος στο 100% των δυναμιών σου. Αυτό είναι το κριτήριό μου. Δεν μπορώ να είμαι ένας παίκτης ο οποίος θα μπαίνω μέσα απλά για να είμαι εκεί ή απλά για να χειροκροτάω. Θέλω να είμαι όχι βασικός τέλος. Κατάλαβες θέλω. Θέλω να είμαι ένας παίκτης ο οποίος να στηρίζει τη ομάδα πάνω του για τα λεπτά που πρέπει να παίξει και όχι να είναι απλά βοηθητικός στις προπονήσεις, π.χ. όλα αυτά. Όταν καταλάβω ότι προς τα εκεί πάει το πράγμα, θα κουνήσω το καπελάκι μου, θα σφίξω το χέρι του Προέδρου και θα τους πω ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευκαιρία, πέρασα πάρα πολύ όμορφα και τέλος. Μάλιστα. Δεν ξέρουμε λοιπόν πότε θα γίνει αυτό, αλλά πάει και η επόμενη ερώτηση, κολλάει με τις δύο προηγούμενες. Πού οφείλεται η αγωνιστική σου μακροζωία? Ναι,
Κοίταξε, υπάρχει σίγουρα πάντα, παίζει μεγάλο ρόλο για μένα ο παράγοντας τύχη. Για μένα χτύπα ξύλο, ήμουν ευλογημένος τόσα χρόνια από την άποψη ότι δεν είχα μεγάλους τραυματισμούς. Και αυτό καλώς ή κακώς σωματικά σε βοηθάει να συνεχίσεις περαιτέρω και σε πιο μεγάλες ηλικίες. Από εκεί και πέρα ένα πολύ σημαντικό κομμάτι για αυτό το λόγο που παίζω είναι και η οικογένειά μου. Και ειδικά η γυναίκα μου Αναστασία που πραγματικά μου έχει σταθεί πάρα πολύ και ειλικρινά στο λέω ότι νομίζω πως αν δεν ήταν στη ζωή μου από την αρχή, ξέρεις, επειδή με γνώρισε στα 24, έτσι, έπαιζα μπάσκετ από τότε επαγγελματικά, οπότε πιστεύω ότι μέχρι τα 30-32 μου, Μάρια, θα το είχα κόψει το μπάσκετ. Να το ξέρεις αυτό, το λέω με όλη τη συνείδησή μου. Είναι ένα πολύ σημαντικό κομμάτι. Άρα ξέρουμε Ναι. και με την καλή την έννοια υπεύθυνο που σε έχουμε ακόμα μαζί μας, γιατί εννοείται ότι η καλαθοσφαιρική οικογένεια της Κύπρου, εγώ το θεωρώ δεδομένο ότι σε θέλει πάρα πολύ. Είσαι πάρα πολύ πολύτιμος για όλους μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, και έτσι μιας και το είπα αυτό, τώρα έτσι θα περάσω σε μια ερώτηση που είναι, θα έλεγα, εκτός προγράμματος. Ήμασταν μαζί κάποτε στην Ελβετία σε ένα παιχνίδι που είχαμε χάσει με 55-54. Στο Νεσσατέλ είχε γίνει συγκεκριμένα τότε. Κερδίζαμε με 54-47. 1 και 38 πριν να τελειώσει το παιχνίδι. Και δεχτήκαμε 8-0 σερί, όχι από την Ελβετία, από τον Σεφολόσα. Ήσουν ο παίκτης που ανέλαβε τον δυσκολότατο ρόλο να τον μαρκάρει. Ναι. Θύμισε μας έτσι εκείνα τα περιστατικά, γιατί είχες πει και κάτι πάρα πολύ αστείο, θυμάμαι τότε. Θύμισε μου τι είχα πει, γιατί δεν μπορώ να θυμηθώ. Όταν σηκώθηκε για κάρφωμα μπροστά σου. Δεν σηκώθηκε απλά για κάρφωμα. Απλά έκανε μια reverse στη βολή και βρέθηκε, μέχρι να γυρίσω, βρέθηκε πάνω στο καλάθι. Δεν ήταν. Αλλά δεν θυμάμαι τι είχα πει. Πάντως ήταν ένας παίκτης ο οποίος ήταν. Θα σου πω εγώ τι είχες πει. Ναι, πες μου. Ότι ήρθε με τόση ταχύτητα, σηκώθηκε τόσο γρήγορα και βρέθηκε σχεδόν η μέση του σχεδόν στο κεφάλι σου. Και θα έλεγες, ας πούμε, έτσι να γύρισες στην κάμερα, ας πούμε, για να έβγαζα και φωτογραφία, ας πούμε. Ναι, δεν προλάβαινα ούτε φωτογραφία να βγάλω. Ήταν απίστευτος. Το πετύχαμε και στις χρονιές που νομίζω στο NBA ήταν και βασική Chicago πεντάδα. Bulls. Ήταν και βασική πεντάδα. Ήταν στις πολύ καλές του χρονιές τότε. Ήταν ένας τρομερός παίκτης, 2 μέτρα, playmaker. Ήταν πολύ δύσκολος να μαγάρει. Από τους καλύτερους παίκτες που έχεις αντιμετωπίσει, σίγουρα. Σίγουρα, εννοείται. Μάλιστα. Έτσι πες μας έτσι και κανένα-δυο άλλους έτσι δύσκολους αντιπάλους ή διάσημους αντιπάλους που είχε τύχει να αντιμετωπίσεις. Στη χρονιά που έπαιξα στην Α1 αντιμετώπισα όλα αυτά τα ιερατέρατα του ελληνικού μπάσκετ και νομίζω με Σπανούλη, Διαμαντίδη. Θυμάμαι χαρακτηριστικά όταν κάναμε το σκάουτινγκ για τον Ολυμπιακό και μιλούσαμε για τον Σπανούλη. Μας έλεγε ο coach ο Κουφός τότε, ο Στέργιος, ότι αγαπημένη του κίνηση όταν παίζει τα pick and roll είναι να πάει ανάποδα από το pick and roll, να μην πάρει, να φύγει από εκεί. Και μας έλεγε ότι όποιος το μαρκάρει από εσάς και πάει λιγότερες φορές ανάποδα από εσάς, θα σας κεράσω, λέει, ένα φαγητό στο τάδε ξενοδοχείο. Δηλαδή μιλάμε για τέτοια σκηνικά. Ιερατέρατα, φοβεροί παίχτες. Εντάξει, νομίζω έχω αντιμετωπίσει αρκετούς παίχτες. Τώρα δεν μπορώ να σκεφτώ. Με δυσκολέψαν αρκετοί και μπορώ να πάω και πιο πίσω. Και τους θυμάσαι εσύ και το Woodward θυμάσαι από την ΑΕΛ. Εννοείται. Που ήταν τρομερός παίχτης. Τρομερός παίχτης. Ο Θάτο Μακφάτεν ήταν φοβερός παίχτης. Δεν ήξερες πώς να τον μαρκάρεις. Είχε πάρα πολλούς παίχτες. Ναι. Τον Άισακ Μπέρτον όμως τον είχες για συμπαίχτη. Τον Άιζεκ Μπέρτον τον είχα για συμπαίχτη, αλλά εγώ τον μάρκαρα συνέχεια στις προπονήσεις. Οπότε. Επειδή τουλάχιστον εγώ από τους καλαθοσφαιριστές που έχω δει στην Κύπρο, εντάξει, βάζω και τον Woodward σε αυτή την κατηγορία, αλλά και ο Μπέρτον πραγματικά δεν μπορούσες να τον μαρκάρεις. Ήταν απίστευτος. Φοβερός παίκτης. Λοιπόν, Ανδρέα, θα ήθελα να μου πεις ποιο είναι το απραγματοποιητό σου όνειρο. Αν υπάρχει. Κοίταξε. Ναι, τα περισσότερα που ήθελα να πετύχω στο level που είμαι, τα έχω κάνει. Ίσως, ξέρεις κάτι, όχι, ίσως το απραγματοποιητό μου όνειρο, επειδή φτάσαμε μία νίκη από αυτό,
ίσως είναι αυτό. Όχι, είναι αυτό. Είναι ότι δεν παίξαμε ποτέ με την εθνική ομάδα της Κύπρου σε τελική φάση του Ευρωμπάσκετ. Και όλα αυτά γίνανε το 2016, αν θυμάσαι, με μία νίκη που χρειαζόμασταν πάνω στην Ισλανδία και δεν τα καταφέραμε. Ήταν το πιο κοντινό και δεν ξέρω αν θα ξαναπετύχουμε κάτι τέτοιο αγωνιστικά, να φτάσουμε τόσο πολύ κοντά σε τελική φάση του Ευρωμπάσκετ. Αυτό ίσως είναι κάτι που θα με πονάει πάρα πολλά χρόνια. Αν μη τι άλλο όμως θα έχουμε την Κύπρο στην τελική φάση. Σίγουρα. Τώρα σίγουρα θα είσαι εκεί. Και αυτό με καθιστά και προφητικό. Γιατί το 2016 θυμάμαι μόλις τελείωσε το παιχνίδι με την Ισλανδία και αποκλειστήκαμε και δεν πήγαμε στην τελική φάση του Ευρωμπάσκετ. Είχα πάει στον πρόεδρο τον Λούι, τον Δημητρίου τότε, και του είχα πει: Πρόεδρε, ζητούμε συγγνώμη, δεν τα καταφέραμε και πραγματικά πιστεύω ότι ο μόνος τρόπος για να παίξουμε πλέον Ευρωμπάσκετ είναι να το διοργανώσουμε. Και το είχα πει το 2016 αυτό. Μάλιστα. Οπότε, ναι. Οπότε φέτος θα είναι και κάτι ξεχωριστό, για σένα εννοώ, μιας και θα είσαι και ο μεγαλύτερος σε ηλικία παίκτης της ανώτατης κατηγορίας. Αν μη τι άλλο. Λοιπόν, Ανδρέα, επειδή πολλές φορές έτσι που αστευόμαστε εμείς οι δύο, γιατί υπάρχει και μια απίστευτη σύμπτωση ανάμεσά μας, ότι εσύ είσαι Παναθηναϊκός, εγώ είμαι Ολυμπιακός. Λοιπόν, αλλά υπάρχει και η φοβερή σύμπτωση εσύ να έχεις τα ίδια γενέθλια με τον Βαγγέλη Μαρινάκη και εγώ να έχω τα ίδια γενέθλια με τον Δημήτρη Γιαννακόπουλο. Είναι από τα... Λοιπόν, ωστόσο, αν και Παναθηναϊκός, εδώ σου πετάω την καυτή πατάτα τώρα, γιατί θυμάσαι που το είχαμε πει κάποτε. Ναι. Αν σου έκανε πρόταση ο Ολυμπιακός, τι θα έκανες? Με κλειστά μάτια. Εννοείς αν δεν είχα πρόταση από τον Παναθηναϊκό και είχα μόνο τον Ολυμπιακό. Μην το συζητάς. Έχω τόσους γνωστούς και φίλους που έχουν αλλάξει ομάδες, έχουν πάει από τον Ολυμπιακό στον Παναθηναϊκό, τον Παναθηναϊκό στον Ολυμπιακό. Είχες και έναν διπλανό. Τον Κώστα, τον Καϊμακόγλου. Μάλιστα. Αυτός δεν θα μπορούσε να υπάρχει μεγαλύτερος Ολυμπιακός από τον Κώστα. Θυμάμαι μετά το πρωτάθλημα του Παναθηναϊκού το 1999 που με κυνηγούσε μέσα στο σχολείο, γιατί είχα φέρει τη σημαία του Παναθηναϊκού τότε μέσα στον Πειραιά. Και αυτός ο άνθρωπος το 2012 νομίζω έκλεισε τον Παναθηναϊκό. Ναι. Μάλιστα. Λοιπόν, η επόμενη ερώτηση έχει να κάνει έτσι με το να... Αν ήθελες να αποκαλύψεις κάποια ανάγνωστη ιστορία που δεν έμαθε ποτέ ο κόσμος. Γιατί εδώ έχω και μια υποερώτηση που μου την θύμισε ένας φίλος σήμερα ότι έπρεπε να την κάνω. Αλλά πρώτα να μείνουμε σε αυτό και μετά θα στο ρίξω. Ιστορία, Κοίταξε, έχω μία. Νομίζω ήταν η τρίτη μέρα των αγώνων του 17 στο Σαν Μαρίνο. Αυτή την ιστορία την ξέρουν σίγουρα αυτοί που ήταν εκεί. Σίγουρα όλοι οι παίκτες και το περιβάλλον τους, αλλά νομίζω ότι ο κόσμος γενικότερα δεν την έχει ακούσει. Ήταν η τρίτη μέρα των ΆΜΚΕ. Έχουμε παίξει με την Ισλανδία, έχουμε παίξει με το Λουξεμβούργο, έχουμε παίξει με το Μαυροβούνιο και έχουμε κάνει 3-3. Όπου στα χαρτιά θεωρητικά έχουμε πάρει το χρυσό μετάλλιο, πρέπει να γίνουν σημεία και τέρατα για να το χάσουμε. Μάλιστα. Οπότε παίζοντας το παιχνίδι και τελειώνοντας στις 12 το μεσημέρι με το Μαυροβούνιο, πανηγυρίζαμε και ο κότσο Γιανναράς μας λέει: αύριο έχουμε την Ανδώρα, μεθαύριο το Σαν Μαρίνο. Δεν νομίζω να αλλάξει κάτι. Παίρνετε ρεπό σήμερα και θα τα πούμε το πρωί στο γήπεδο για το παιχνίδι με την Ανδώρα. Μάλιστα. Όπου μόλις το ακούμε αυτό, εξαφανιστήκαμε. Άλλο που δεν θέλαμε. Τρεις πήγαμε να κάνουμε σάουνες, τζακούζι, οτιδήποτε άλλο είχε το ξενοδοχείο. Δύο πήγανε να κάνουν αρωματοθεραπείες, χαμάμ, δεν ξέρω τι άλλο, σολάριουμ. Άλλοι δύο πήραν το λεωφορείο, πήγανε στο Ρήμινι να κάνουν ηλιοθεραπεία. Γενικά ένα σκορποχώρι. Όπου σε κάποια φάση κατά τις 6-7 το απόγευμα χτυπάει μήνυμα στο κινητό σε όλους ότι εκείνα τα σημεία και τέρατα που λέγαμε γίνανε. Είχε κερδίσει η Ανδώρα. Μάλιστα. Και ότι απειλούταν η πρώτη θέση από το παιχνίδι με την Ανδώρα την επόμενη μέρα. Αν χάναμε δεν παίρναμε το χρυσό. Όπου μας πιάνει ένας πανικός και να πρέπει να τους φωνάξουμε όλους πίσω για να κάνουμε βίντεο, να κάνουμε συνάντηση και όλα αυτά και να έρχονται. Δύο από το Ρήμινι καμένοι, full κοκκινισμένοι με γιαούρτια πάνω να τους βάζουμε το βράδυ. Άλλοι δύο ήταν μισοί μαύροι από το σολάριο που δεν είχαν προλάβει να κάνουν. Οι άλλοι μισοί είχαν έρθει λιώμα από τις σάουνες και αυτά. Όπου πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία μέσα σε 8-10 ώρες να συγκροτηθούμε για να παίξουμε ένα τελικό με την Ανδώρα, όπου τελικά καταφέραμε μετά από
με τα κόμπων και βασάνων, να κερδίσουμε και μετά εντάξει, νομίζω όλοι ξέρετε τη συνέχεια. Μάλιστα, πάντως και εγώ θυμάμαι έτσι, γιατί θα αναφέρω πάλι την Ελβετία, που είχαμε πάει έτσι για ένα καφέ με εγώ, εσύ και ο Γαβρίλης ο Κιλαράς. Λοιπόν, που εντάξει, καθυστερήσαμε λίγο να επιστρέψουμε στο ξενοδοχείο, αλλά θυμάμαι που σας είχα πει εγώ, είμαι ο δημοσιογράφος, είσαστε καλυμμένοι. Λοιπόν, εντάξει, τώρα βέβαια και με τον Κιλαρά, εντάξει, εδώ δεν χρειάζονται και πολλά. Και τα πολλά. Λοιπόν, εδώ, όπως θα γνωρίζεις, έχω δύο συνεργάτες, δύο δεξιά χέρια στην ιστοσελίδα μου και μιλάω για τον Μιχάλη τον Κοντογιώργη και τον Κωνσταντίνο τον Κυπριανού, δύο εξαιρετικά παιδιά τους οποίους γνωρίζεις και εσύ. Ναι. Λοιπόν, είναι όλοι αυτοί που μας κάνουν όμορφους. Μιλώντας λοιπόν μαζί του σήμερα, μου είχε πει να σε ρωτήσω, μάλλον να σου πω το όνομα μόνο και μόνο μιας πόλης στην Ελλάδα, Τρίπολη. Ναι. Και εσύ να πεις τα παρακάτω. Τρίπολη, μαγική χρονιά. Ήταν η καλύτερη μου χρονιά στην Α2, όχι από θέμα πόντων ή οτιδήποτε, ήταν όλη η χρονιά μαγική. Είχε ξεκινήσει η σεζόν σκεπτόμενοι όλοι ότι θα παίξουμε Β' Εθνική εκείνη τη χρονιά. Είχαμε κάνει το recruit για Β' Εθνική. Τελικά ξέρεις όπως γίνεται στην Ελλάδα, μια ομάδα αποχώρησε από την Α2 και πήραμε τη θέση της. Και ξεκινήσαμε με στόχο την παραμονή στην Α2. Όπου τα Χριστούγεννα μας βρήκε μετά από το ντέρμπι με τον Ηρακλή, που ο Ηρακλής τότε είχε και budget 1,2 εκατομμύρια ευρώ σε Α2. Μας βρήκε πρώτους στη βαθμολογία. Είχαμε ένα απίστευτο κλίμα, έναν πάρα πολύ καλό προπονητή, τον Γιάννη τον Σμυρνιώτη, τον ευχαριστώ δημόσια για ό,τι έχει κάνει για μένα. Είναι ένας φοβερός άνθρωπος, είναι ένας από αυτούς που με βοήθησε. Κάναμε μια μαγική χρονιά, τρομερό μπάσκετ, τρομερά παιδιά όλοι. Η Τρίπολη ήταν μια πόλη η οποία δεν θα πήγαινες να μείνεις, η αλήθεια είναι. Αλλά για μας ήταν μια φανταστική πόλη. Δηλαδή, κάναμε απίστευτη παρέα όλοι μαζί, δεμένη όλη η ομάδα μαζί και ήταν η τέλεια χρονιά για μένα. Μίλησες για τους άλλους, αλλά ότι σε αυτή την πόλη είσαι ένας θρύλος όσον αφορά την καλαθόσφαιρά της. Αυτό μου αναφέρθηκε χαρακτηριστικά και ήταν γι' αυτό που ξέρω. Εγώ δεν ξέρω κάτι γι' αυτό. Αν είμαι θρύλος για την Τρίπολη, δεν το γνωρίζω. Αλλά μπορείς να μου αναφέρεις, δεν ξέρω. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει όμως, για να το ακούσω και να γνωρίζω και εγώ κάποια πράγματα, σημαίνει ότι είσαι εντάξει. Εσύ είσαι μετριόφρον. Σίγουρα με αγαπούσαν πάρα πολύ εκεί, εννοείται, και εγώ τους αγαπούσα πάρα πολύ. Αυτό είναι το κίνητρο. Πολύ καλή συνεργασία. Ναι. Λοιπόν, Ανδρέα, θα ήθελα να σε ρωτήσω, έτσι, μιας και φτάνουμε στην πρώτη τελευταία ερώτηση σιγά σιγά, τι θα ήθελες να θυμάται από σένα ο κόσμος όταν θα φτάσει η ώρα να αποχωρήσεις? Ότι ήμουν ένας αθλητής ο οποίος αγάπησε πάρα πολύ αυτό που έκανε και ότι όλα τα έκανε τα κέρδισε, ό,τι κέρδισε με το σπαθί του. Δεν μου δόθηκε τίποτα πραγματικά απλόχερα. Ήταν όλα θέμα σκληρής δουλειάς, επιμονής και να ξέρουν ότι μόνος σου δεν μπορείς να καταφέρεις τίποτα. Εκεί κολλάει αυτό που είχα πει για την Αναστασία. Πρέπει πάντα κάποιος να υπάρχει δίπλα σου, είτε με την ιδιότητα της γυναίκας σου, της κοπέλας σου, της μαμάς σου, του μπαμπά σου. Κάποιος πρέπει να είναι δίπλα σου να σε στηρίζει και να στηρίζει τα δικά σου όνειρα. Αυτό θέλω να θυμούνται από μένα, ότι δεν μου δόθηκε ποτέ τίποτα απλόχερα και τα κέρδισα όλα με σκληρή δουλειά. Αυτό το ξέρω πάρα πολύ καλά, Ανδρέα, και εγώ προσωπικά, γιατί εντάξει, εδώ μπορεί και να περιαυτολογώ και κάπως, αλλά δεν νομίζω να υπάρχει άλλος δημοσιογράφος που σε έχει παρακολουθήσει όλα αυτά τα χρόνια. Σε όλη σου την πορεία. Και από τους μόνους και από τους λίγους Κύπριους γενικότερα που ξέρουν τι έκανα αυτά τα 10 χρόνια στην Ελλάδα. Γιατί αυτό ήταν ένα παράπονο που είχα όταν ήρθα 30 χρόνων πίσω στην Κύπρο και έπρεπε ξανά να αποδείξω ποιος είναι ο Ανδρέας Σιζόπουλος. Λες και ήμουνα το 18χρονο που είχα έρθει στο ΑΠΟΕΛ και ήρθα στα 30 μου με μια καριέρα 10 χρόνια στην Ελλάδα, συν την Α1 και όλα αυτά. Μάλιστα. Να αποδείξω ξανά τα αυτονόητα. Δυστυχώς. Το να αποδείξεις ξανά το αυτονόητο, τουλάχιστον όμως για αυτούς που γνωρίζουν, δεν ήταν ανάγκη να κάνεις κάτι για να το αποδείξεις. Απλά κάνεις αυτό που ξέρεις να κάνεις. Και τελειώνει εκεί. Λοιπόν, και φτάνουμε έτσι σιγά σιγά και στην τελευταία ερώτηση.
αγωνίστηκες για τόσα χρόνια στην εθνική ομάδα, ήδη μας είπες και ιστορίες, είπαμε ιστορίες για το αντιπροσωπευτικό μας συγκρότημα και τώρα έχουμε μπροστά μας το 2025 και έτσι θα ήθελα για να ακούσει όλος ο κόσμος το δικό σου το μήνυμα για αυτή την μεγάλη πρόκληση που περιμένει την Εθνική Κύπρου και την καλαθοσφαιρική Κύπρο γενικότερα. Είναι μεγάλη πρόκληση, όντως, είναι μεγάλη τιμή να μπορέσουμε σαν εθνική ομάδα να αγωνιστούμε σε μια τελική φάση. Νομίζω, αν δεν κάνω λάθος, θα είμαστε η πρώτη ομάδα που θα συμμετέχει σε μια τελική φάση Ευρωπαϊκού Πρωταθλήματος. Σε ομαδικό άθλημα, τέλος πάντων. Ναι, σε πανευρωπαϊκό επίπεδο, ναι. Αυτό. Θα είμαστε η πρώτη ομάδα. Οπότε νομίζω ότι πρέπει να το χαρούν τα παιδιά, να το απολαύσουν. Δεν έχουν να αποδείξουν τίποτα σε κανέναν. Θα υπάρχουν... Όλες οι κάμερες θα είναι πάνω τους, θα είναι μια τεράστια προβολή για το νησί μας, για την καλαθόσφαιρά μας, για τους παίκτες μας, για το πρωτάθλημά μας και νομίζω ότι μόνο κερδισμένοι μπορούμε να βγούμε από αυτό. Μάλιστα. Είναι αυτό που ευχόμαστε όλοι μας, γιατί αυτό που πραγματικά θέλουμε, Ανδρέα, είναι όπως η Κύπρος, η καλαθοσφαιρική Κύπρος κυρίως, γιατί είναι εξαιτίας της καλαθόσφαιρας που γίνεται αυτό, να βγει κερδισμένη και καλύτερη. Μακάρι. Λοιπόν, Ανδρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Πραγματικά ήταν έτσι πάρα πολύ επικοδομητικά αυτά που είπαμε. Δεν ξέρω αν θέλεις να προσθέσεις κάποιο δικό σου μήνυμα πρωτού κλείσουμε την κάμερα. Νομίζω αυτό που λέω και πάντα σε όλα τα παιδιά, γιατί σίγουρα θα μας δουν και παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν το χώρο του αθλητισμού γενικότερα, όχι μόνο του μπάσκετ, είναι ότι αυτό που τους λέω και πάντα, ότι αν το αγαπάνε, αυτό είναι μια πολύ δυνατή αρχή. Μετά να βάλουν πολλή δουλειά στο γήπεδο και όλα θα έρθουν. Όλα θα έρθουν. Μάλιστα. Λοιπόν, Ανδρέα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Πραγματικά ήταν και για μένα μια πάρα πολύ ευχάριστη συνομιλία, αλλά και κάτι πάρα πολύ σημαντικό για να σε ακούσει και το κυπριακό καλαθοσφαιρικό κοινό. Και από εκεί και πέρα, εγώ προσωπικά έχω να σου ευχηθώ το ό,τι καλύτερο και τι άλλο μπορώ να σου πω, να συνεχίσεις να κάνεις αυτό που ξέρεις να κάνεις τόσα χρόνια πάρα πολύ καλά. Να είσαι καλά, Μάριο, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ σε ευχαριστώ.